Σήμερα θα συζητήσουμε για τους Προέδρους των Δημοτικών Συμβουλίων, οι αρμοδιότητες, πλεονεκτήματα αλλά και μειονεκτήματα από αυτή την θέση. Κοντά μας είναι ο κύριος Καραμπούλας Αντώνης, Πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Ασπροπύργου. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ο κύριος Βασίλης Λόλος, Πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Περιστερίου. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Και ο κύριος Φιλιππέος Κώστας, Πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Κίθνου. Έχουμε και ένα νησιωτικό δήμο στην παρέα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση και που δίνετε δήμα και στα νησιά μας. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε που σήμερα είσαστε κοντά μας. Θα συζητήσουμε και για το Κλεισθένη 1, μετά και την έκτακτη είδηση ότι κατατίθεται τελικά στη Βουλή 13 του μήνα. Να ξεκινήσω από τον κύριο Καραμπούλα με μια γενική ερώτηση. Κατά πόσο είναι εύκολη αυτή η θέση του Προέδρου των Δημοτικών Συμβουλίων? Ρητορική είναι η απάντηση. Το ξέρω. Θα έλεγα ότι έχουμε να κάνουμε με τους συναδέρφους. Πρώτον, και δεύτερον με το κοινό που πιστεύει ότι αν αδικείται πάει πεινάθη στο Δημοτικό Συμβούλιο να βρει το δίκαιο. Και εσείς κρατάτε το ρόλο της ισορροπίας, έτσι δεν είναι? Προσπαθούμε. Εγώ και οι συνάδελφοι προσπαθούμε. Είναι ένας δύσκολος ρόλος, η αλήθεια είναι. Κύριε Λόλο, και εσείς το ξέρετε, το είχαμε ξανασυζητήσει εδώ πέρα. Είναι ένας ρόλος που θα μπορούσαμε να πούμε ο ρόλος που θα αναδείξει και θα ισορροπήσει κάποιες καταστάσεις μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σίγουρα, όπως είχαμε πει και την προηγούμενη φορά, ότι ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, καλός ή κακός, είναι ένας άνθρωπος που πρέπει να κρατάει ισορροπίες. Όπως είχα πει χαρακτηριστικά, είμαστε οι άνθρωποι που έχουμε να κάνουμε 45 διαφορετικούς χαρακτήρες. Οπότε πρέπει να έχουμε και, ίσως χαριτολογώντας, κάποιο ένα πτυχίο ψυχολόγου, γιατί έχουμε να κάνουμε 45 διαφορετικές οντότητες. Υπό αυτή την έννοια, ο Πρόεδρος πρέπει να είναι και ισχυρή προσωπικότητα και γνώστης των κανονισμών και να μπορεί να φέρει ισορροπία έτσι ώστε να υπάρχει το αποτέλεσμα για να πάρθουν οι αποφάσεις να προχωρήσει ο κάθε Δήμος. Μάλιστα, κύριε Φιλιππέ, εσείς ανήκετε στο Δήμο Κίθνου, ένας ισχυωτικός Δήμος. Πόσα είναι τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου στο σύνολό τους? Το Δημοτικό Συμβούλιο Κίθνου απαρτίζεται από 13 δημοτικά μέλη, Δημοτικού Συμβούλου. Επίσης είναι δύο πρόεδροι τοπικών κοινοτήτων, της τοπικής κοινότητας Λεωπίδας και της τοπικής κοινότητας χώρας Κίθνου, όπου συνεδριάζουμε κάθε μήνα όπως γίνεται σε όλους τους Δήμους και θα συμφωνήσω με τους προλαρίσαντες. Πιστεύω ότι για την εύρυθμη λειτουργία ενός τόπου το Α και το Μ είναι η σωστή λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Εγώ στην ιστορία του Δήμου Κίθνου είμαι ο νεότερος πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό, και όπου οι συνάδελφοι Δημοτικοί Σύμβουλοι με ψήφισαν και στις δύο αναμετρήσεις που είχαμε και στις 7 του Σεπτέμβρη το 2014 και στα μέσα της θητείας μας. Από την αρχή είχα υποσχεθεί ότι θα είμαι ο άνθρωπος ο οποίος θα είμαι πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου για όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, χωρίς να ξεχωρίζω αντιπολίτευση-συμπολίτευση, και πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό για να προχωρήσει ένας τόπος σε αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Να πάμε στην ουσία της συζήτησης και στην ουσία της αρμοδιότητας. Κύριε Καραμπούλα, εσείς έχετε την αρμοδιότητα να γνωρίζετε τα θέματα, να τα εισηγείστε, να γράφετε τις αποφάσεις και να επικρατεί και η ηρεμία και η τάξη, έτσι. Να είσαστε δίκαιος στο λόγο που θα δώσει το καθένα. Έχει δικαίωμα ο καθένας να εκφραστεί, έχει δικαίωμα ο καθένας να αντιδράσει. Και θέλω να μας δώσετε έτσι κάποιες λεπτομέρειες για τον δικό σας ρόλο. Ακούστε, καταρχήν, όπως είπε και ο συνάδελφός μου, πρέπει να έχει δίπλωμα ψυχολόγου. Εγώ έχω τυχόν ψυχολόγο, γιατί βοηθάει. Ακούστε, έχουμε να κάνουμε με τους συναδέλφους, με διαφορετικές προσωπικότητες, και για να είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι ισχυρές προσωπικότητες όλοι τους. Και δραστήρια. Έχουμε να κάνουμε και μια μέρα κοινό. Χωρίς να σας κουράσω, σε ένα διάλογο έντονο πίσω την πλάτη μου, όταν είμαι ο Δημοτικός Σύμβουλος, μια κυρία φωνάζοντας με γέμισε σάλια, ήταν πίσω μου ακριβώς, δεν μπορούμε να κουνηθούμε, δεν μπορούμε. Είστε δηλαδή ο ρόλος που πρέπει να υπομείνετε τα πάντα. Έτσι. Από την άλλη, πρέπει να είμαστε αυστηροί. Έχουμε να κάνουμε, όπως είπαμε, με ισχυρές προσωπικότητες και με ανθρώπους που διεκδικούν το δίκαιο τους. Ναι. Κύριε Λόλο, φαντάζομαι και εσείς τα ίδια έχετε βιώσει σε αντίστοιχες περιπτώσεις. Ωστόσο, παραμένετε αρκετά χρόνια. Αυτό τι σημαίνει? Τι εννοείται τι σημαίνει? Σημαίνει ότι είναι μια θέση, παρά τις δυσκολίες της, που επιλέγετε και νομίζω ότι σας αρέσει κιόλας. Δηλαδή, έχετε τα προσόντα για αυτή τη θέση και οι τρεις σας. Η αλήθεια είναι ότι ως Δημοτική Σύμβουλη κρινόμαστε από τον κόσμο. Ως πρόεδροι ψηφιζόμαστε για δεύτερη φορά και είναι πολύ τιμητικό αυτό
γιατί εμείς μπαίνουμε στην ψηφοφορία για δεύτερη φορά από το συναδέλφους του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά την επιλογή τον κάνει ο εκάστοτε δήμαρχος και οι παρατάξεις, και φυσικά είναι πολύ τιμητικό να επιλέγεται το πρόσωπο το δικό μας. Δεν διαλέγουμε, είμαστε, φαντάζομαι και όλοι οι συνάδελφοι του Ιθαπούν, είμαστε στρατιώτες και δεν κυριολεκτός αυτό, και είμαστε στη διάθεση του δημάρχου και της κοινωνίας σε οποιοδήποτε πόστο. Mm-hmm. Συγκεκριμένα εγώ έχω την τύχη να είμαι 6 τετραετίες εκλεγμένος Δημοτικός Σύμβουλος και τις τελευταίες 2 θητείες είμαι πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου. Μάλιστα. Άρα αυτό εξαρτάται από τον Δήμαρχο, τους συναδέλφους, κύριε Φιλιππέ, και όχι κυρίως από μένα. Μάλιστα, κύριε Λόλο. Κύριε Φιλιππέο, εσείς δεν ξέρω κατά πόσο έχετε την ίδια θεματολογία ως νησιωτικός δήμος σε σχέση με τους συναδέλφους σας που αντιμετωπίζουν άλλες δυσκολίες. Ωστόσο, πώς διεξάγεται η συζήτηση στην πλειοψηφία των δημοτικών συμβουλίων στο νησί της Κύθνου? Θα μου επιτρέψετε να πω ότι πιο εύκολα λειτουργεί ο Δήμος Περιστερίου, ο Δήμος Ασπροπύργου, παρά ο Δήμος Κύθνου. Ο εκάστοτε πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου πολλές φορές γίνεται εκπληκτήριας να παραδώσει τους φακέλους με την πρόσκληση στους Δημοτικούς Συμβούλους. Γίνεται ο γραμματέας του Δημοτικού Συμβουλίου. Πολλές φορές ετοιμάζω εγώ τις εισηγήσεις, γιατί έχουμε μόνο ένα άτομο στο Δήμο, ο οποίος είναι υπεύθυνο για τα καταστήματα, είναι για την γραμματιακή υποστήριξη του Δημοτικού Συμβουλίου και άλλα πολλά πράγματα. Άρα, λόγω της υποστελέχωσης, καλείστε να κάνετε ρόλους επιπλέον που δεν ανήκουν σε εσά. Όχι, δεν ανοίξουν την αρμοδιότητά μας. Το κάνουμε με μεγάλη ευχαρίστηση, γιατί πέρα από τα παιδιά που εργάζονται μέσα στο Δήμο, είναι και φίλοι μας, γιατί είναι μια κλειστή κοινωνία το νησί. Και με την συνεργασία την άψογη έχουμε προχωρήσει αρκετά πράγματα για την πρόοδο του νησιού μας. Η θεματολογία είναι πολύ δύσκολη, γιατί κάθε μέρα βγαίνουν νέα ζητήματα που αφορούν και τον τρόπο ζωής στους κατοίκους, έτσι, βασικά. Όπως είδα πριν λίγο στο Δήμο Σίμης, για το που δεν υπήρχε ιατρός. Το ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίσαμε και εμείς πρόσφατα σαν Δήμος Κύθνου, όπου ο υφυπουργός, ο αναπληρωτής υπουργός Άμυνας, θα μας στείλει ένα στρατιωτικό ιατρό για να στελεχώσει το Πολυδύναμο Περιφερειακό Ιατρείο της Κύθνου. Είναι θέματα που απασχολούν για τις παραλίες, για τον τουρισμό, για την αύξηση των επισκεπτών, για την καθημερινότητα, για τις υποδοχές και τις υποδομές του νησιού μας. Οπότε είναι φλέγοντα ζητήματα και κάθε μήνα συνεδριάζουμε. Μπορεί και περισσότερο από μία, δύο, τρεις φορές και τέσσερις φορές. Μάλιστα. Κατά γενική ομολογία υπάρχει σύγκληση απόψεων? Είναι ένα εύκολο δημοτικό συμβούλιο? Παντού οι απόψεις διήστανται, και σε μία ομάδα να είσαι και στην πλειοψηφία, και εκεί θα υπάρχουν αντίθετες απόψεις. Εγώ είμαι πολύ υπερήφανος και πολύ τυχερός που συνεργάζομαι άψογα με όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου Κύθνου. Το 99%, να μην πω το 100% και είναι υπερβολή, το 99% των αποφάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου είναι ομόφωνες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και πιστεύω ότι έχουμε μια άψογη συνεργασία, γιατί σε οτιδήποτε προκύψει, οτιδήποτε γίνει, πάντα ενημερώνουν τους συναδέλφους του Δημοτικού Συμβούλου, άσχετα είναι την πλειοψηφία ή την μειοψηφία. Μάλιστα. Κύριε Καραμπούλα, στο Δήμο Ασπροπύργου τα δημοτικά συμβούλια γίνονται με άλλη συχνότητα. Νομίζω, αν δεν κάνω, μία φορά τη βδομάδα. Υπάρχει περίπου μία φορά τη βδομάδα. Υπάρχουν και πολύ σοβαρά θέματα, υπάρχουν και εντάσεις. Φαντάζομαι εσείς έχετε αντιμετωπίσει πολλές φορές και διαμαρτυρίες κατοίκων ενδεχομένως που εισβάλλουν μες στο Δημοτικό Συμβούλιο. Την ασφάλειά σας, ποιος την παρέχει, γιατί τίθεται και θέμα ασφάλειας, τουλάχιστον σε δημοτικά συμβούλια με πολύ πληθυσμό? Καταλαβαίνετε ότι δεν μπορεί σε ένα δημοτικό συμβούλιο να υπάρχει παρουσία αστυνομίας. Το καταλαβαίνετε. Σαφώς. Θα μπορούσε σαν πρόταση να θεσμοθετηθεί μια αρμοδιότητα στη δημοτική αστυνομία να μπορεί να έχει κάπως τη τάξη. Αυτή τη στιγμή η δημοτική αστυνομία, καταλαβαίνετε ότι ξέρετε. Υποστελεχωμένη. Είναι υποστελεχωμένη και δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Δεν μπορεί. Μάλιστα, υπάρχει έτσι κάποιο περιστατικό που θέλετε να μας περιγράψετε, που πραγματικά ίσως φοβηθήκατε, όχι μόνο εσείς, αλλά και τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου? Δεν θα ήθελα, γιατί είναι μελανά, μελανά σημεία στη θητεία ενός συμβουλίου. Αυτά τα πράγματα δεν θα ήθελα να αναφέρω τίποτα. Ωστόσο, υπάρχουν, έτσι. Βεβαίως υπάρχουν. Σε όλοι μας και οι συνάδελφοι μπορεί να θυμηθούν κάτι, αλλά η γνώμη μου να μην το αναφέρω. Και εσείς πώς αντιδράσατε, γιατί το είχαμε ζητήσει και την άλλη φορά που είχαμε κάνει αντίστοιχο θέμα, πώς μπορεί να αντιδράσει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, να σταματήσει για λίγο Η μόνη δυνατότητα είναι το διάλειμμα. Η μόνη δυνατότητα. Ναι, για να ηρεμήσουν τα πνεύματα. Και να μπορεί να φωνάξει η αστυνομία, αλλά είναι ακραία. Αυτά είναι ακραία. Είναι ακραία αντίδραση. Κύριε Λόλο, εσείς έχετε να μας περιγράψετε κάτι αντίστοιχο? Δηλαδή, φαντάζομαι έχετε βιώσει κι εσείς συνεδριάσεις με εντάσεις. Σίγουρα έχουμε βιώσει συνεδριάζει με εντάσεις.
Αλλά εγώ με τις άποψη ότι η κριτική είναι το λείπασμα της επιτυχίας, αρκεί να είναι σε επιτρεπτά όρια. Κάποιες στιγμές που μπορεί κάποιοι να ξεφύγουν, γιατί έχουμε την τύχη να είμαστε σε κοινή θέα με τον κόσμο, γιατί είναι ανοιχτά τα δημοτικά συμβούλια, και αυτό, αν θέλετε, προκαλεί και λίγο την όρεξη εντός εισαγωγικών των συναδέλφων να θέλουν να υπερβάλλουν. Κατά τα άλλα, είμαι κατά της άποψης ότι πρέπει να αστυνομοκρατείται η τοπική αυτή διαδικασία, δηλαδή ο τοπικός ναός δημοκρατίας για μας είναι τα δημοτικά συμβούλια και ο χώρος του Δημαρχείου. Οπότε, αντιλαμβάνεστε, δεν υπάρχει περίπτωση κανένας σόφρον άνθρωπος, σόφρον πρόεδρος, να θέλει την παρουσία της αστυνομίας. Υπάρχει συνεννόηση, υπάρχουν εντάσεις. Δεν είναι κακό καμιά φορά να υπάρχουν εντάσεις. Στο τέλος πάντα, όπως λέει και ο θυμόσφος λαός, το καλό και το σωστό έρχεται στην επιφάνεια. Οπότε δεν είναι και κακό να υπάρχουν εντάσεις, αρκεί να είναι σε όρια και σε πλαίσια δημοκρατικά. Μάλιστα. Λοιπόν, θα ήθελα σε αυτό το σημείο, πριν περάσουμε στον Κλισθένη, να μου πείτε, κύριε Φιλιππέο, τα αρνητικά και τα θετικά που ανήκουν στις αρμοδιότητες του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Θετικά θα μπορώ να πω ότι είναι τα περισσότερα πράγματα. Αισιοδοξούμε για την πρόοδο και την ανάπτυξη του τόπου και του Δημοτικού Συμβουλίου, στο οποίο όταν οι αποφάσεις μας έχουν την ανταπόκριση και από τα αρμόδια υπουργεία και τρέχουν πράγματα και τα βλέπεις καθημερινά, όπως είναι γύρω από παιδικές χάρες, όπως είναι γύρω από γήπεδα που μέσα στο διάστημα αυτό, στο Δήμο Κύθνου, που προχωράνε σοβαρά και μεγάλα έργα. Είναι, πιστεύω ότι αυτό φαίνεται και στον τρόπο λειτουργίας μας και στη διάθεση των όλων των αιρετών που απαρτίζουμε το Δημοτικό Συμβούλιο. Τα αρνητικά είναι ότι κάποιες φορές υπάρχουν κάποια μικροσυμφέροντα όπου πρέπει κάποιες στιγμές να γίνεσαι και κακός. Τι εννοώ? Δηλαδή, δεν μπορούμε σε ένα στενό μέσα γραφικό να μην μπορεί να περάσει ο επισκέπτης το καλοκαίρι, όπου τα τραπεζοκαθίσματα κλείνουν όλους τους χώρους, ή στο λιμάνι ή σε αντίστοιχους χώρους. Δηλαδή, πρέπει κάποιες στιγμές να χτυπάσει το χέρι στο τραπέζι και να πεις ότι δεν γίνεται. Πρέπει κάποια πράγματα να μπουν σε μια σωστή σειρά για να λειτουργήσει καλύτερα οτιδήποτε κάνεις. Για το κοινό καλό. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα. Κύριε Καραμπούλα, εσείς ποια θεωρείτε ότι είναι τα πλεονεκτήματα και ποια τα μειονεκτήματα της θέσης του Προέδρου των Δημοτικών Συμβουλίων? Σίγουρα, σε δυστάρεσες αποφάσεις, ο τελευταίος αποδέχτης είναι ο πρόεδρος που κάνει την εισήγηση για αυτό το θέμα. Από την άλλη όμως, όλα τα θέματα, η λειτουργία του Δήμου, ο πρόεδρος με τις εισηγήσεις είναι γνώστης. Και μετά και το Δημοτικό Σύμβουλο, στις αποφάσεις του, ζητάει να εφαρμοστούν. Δηλαδή, η λειτουργία, τα πάντα σε ένα Δήμο και τα νομικά του πρόσωπα, περνάει το πρόεδρο. Μάλιστα. Ωστόσο, δεν συμμετέχουν οι πρόεδροι στις επιτροπές, έτσι δεν είναι? Αν ρωτάτε εμένα, ναι. Το θεωρώ αυτό λίγο είναι οξύμορο. Γιατί οι πρόεδροι, αφού είναι έμπειρα, για να είναι πρόεδροι, είναι έμπειρα στελέχη ενός Δήμου, να μην συμμετέχουν σε καμία επιτροπή, σε κανένα διασύμβανο νομικού προσώπου. Προσωπικά το θεωρώ περίεργο. Μάλιστα. Κύριε Λόλο, εσείς επίσης είναι και στην αρμοδιότητά σας να παρακολουθείτε ένα έργο από την αρχή τους μέχρι την ολοκλήρωσή τους, έτσι δεν είναι? Όχι ακριβώς. Υπάρχουν οι αντιδήμαρχοι που έχουν τις αρμοδιότητες και οι εκάστοτε επιτροπές που είπατε πριν. Ο πρόεδρος δεν παρακολουθείται έργα. Ο πρόεδρος, στο βαθμό που είναι ενημερωμένος για να έχει ενημέρωση και το σώμα, εκεί πρέπει να έχει την αρμοδιότητα. Θέλω να πω ότι κάθε φορά, αν η αντιπολίτευση φέρνει ένα ερώτημα για ένα έργο και την πορεία ενός έργου, εσείς καλείστε σίγουρα και αντιδήμαρχος για τις περισσότερες λεπτομέρειες, αλλά πρέπει να γνώρισε τα πάντα όσον αφορά τα διαδικαστικά και όχι μόνο θέματα του Δήμου. Αυτό που είπα, το τυπικό, είναι ισχύει γιατί το ερώτημα απευθύνεται κυρίως στη διοίκηση. Οι πρόεδροι όμως, και από την εμπειρία μου την προσωπική και από όλη τη γνώση που έχω από τους συναδέλφους, είναι ότι είναι πραγματικά γνωρίζουν τα θέματα και γιατί το θέλουν και γιατί είναι υποχρεωμένοι, γιατί ανά πάσα ώρα και στιγμή έχουν τα θέματα τα οποία εβδομάδα σε εβδομάδα εξελίσσονται και υπάρχει μια ενημέρωση σχετική. Μάλιστα. Να περάσουμε και στον Κλισθένη 1, που από όλα δείχνουν ότι 13 του μήνα, όπως είπαμε σήμερα πολλές φορές, θα κατατεθεί στη Βουλή. Θα ξεκινήσει η επεξεργασία και κάποια συζήτηση
αν θα αλλάξουν κάποια δεδομένα πάνω στο νομοσχέδιο. Λοιπόν, μεταξύ άλλων προβλέπει ότι ο αντιπρόεδρος, ο πρόεδρος και η γραμματεία του Δημοτικού Συμβουλίου θα εκλέγεται από το σύνολο των παρατάξεων και όχι όπως γινόταν μέχρι σήμερα από τον συνδυασμό της πλειοψηφίας. Κύριε Φιλιππέο, θα μας ενδιαφέρει η άποψή σας και των τριών. Να ξεκινήσω με τον κύριο Φιλιππέο. Πολύ ευχαριστώ. Μου επιτρέπετε μόνο λίγο να προσθέσω ότι στις λειτουργίες των επιτροπών ο εκάστοτε πρόεδρος της επιτροπής ενημερώνει πάντα τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, γιατί πολλές φορές τα θέματα που συζητούνται στις επιτροπές έχονται προς συζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δηλαδή, κάθε επιτροπή που συνεδριάζει ενημερώνει τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Μάλιστα. Ναι. Τώρα για την απλή, εγώ θα σας πω για τον Κλεισθένη ότι. Στην απλή αναλογική, όταν συζητάμε για κλεισθένη, το μυαλό μας πάει στην απλή αναλογική. Ακριβώς, απλή αναλογική και όχι μόνο. Το πρώτο μας έρχεται στο μυαλό είναι η απλή αναλογική. Θεωρώ δύσκολο να λειτουργήσει ένα τέτοιο βήμα, μια τέτοια προσπάθεια της απλής αναλογικής. Δεν είμαστε αρνητικοί στο σύνολο του κλεισθένη. Υπάρχουν τα υπέρ και τα κατά. Νομίζω ότι γίνονται δεδιασμένες κινήσεις ώστε να προχωρήσουν στην ψήφιση και στη συζήτηση έως τη 13η Ιουλίου, την επόμενη Παρασκευή, γιατί βιάζονται να πάνε διακοπές εκεί οι βουλευτές και οι υπουργοί. Γι' αυτό το λόγο φέρνουν, χωρίς να γίνει κάποια διαβούλευση, που εμείς, σαν Δημοτικό Συμβούλιο Κίθνου και πιστεύω και οι συνάδελφοι οι υπόλοιποι, ζητήσαμε μια περαιτέρω συζήτηση γύρω από το θέμα του κλεισθένη, γιατί δεν είναι κάτι απλό. Βέβαια, αφορά την τοπική κοινωνία. Από τα συνδικαλιστικά όργανα των Δήμων που συγκέδεσε μια συμφωνούμε, αλλά δεν έγινε όμως κάτι, μια διαβούλευση επιμέρους που το ζητήσαμε και το θέσαμε όλοι στο σύνολο του Δημοτικού Συμβουλίου. Είναι πολλά τα προβλήματα που μαστίζουν του κατατόπου Δημοτικά Συμβούλια. Θεωρώ ότι με την απλή αναλογική δεν ξέρω αν θα μπορεί ένα σοβαρό φλέγον θέμα να περάσει, όπως λέμε εμείς οι πρόεδροι του Δημοτικού Συμβουλίου, από η απόφαση που στην ουσία θα αφορά κάτι πολύ σημαντικό. Πιθανό να παίζονται κάποια συμφέροντα πίσω από κάποιους Δημοτικούς Συμβούλους, κάποιοι να είναι απογοητευμένοι. Είναι πολύ δύσκολο η απλή αναλογική. Θεωρώ ότι πρέπει να ανακληθεί το συγκεκριμένο. Πρέπει να βγει πάλι μεμονωμένα ο κάθε συνδυασμός να έχει τους δικούς του υποψηφίους για να μπορεί να λειτουργήσει ορθά και σύνομα ένα Δημοτικό Συμβούλιο. Ωστόσο, για αυτό που λέγαμε, για αυτή τη ρύθμιση που προβλέπει ο Κλεισθένης για την εκλογή του Προεδρείου, του Πρόεδρου του Δημοτικού Συμβουλίου. Του Πρόεδρου του Δημοτικού Συμβουλίου πιστεύω ότι είναι σωστό, γιατί οι εκάστοτε Δημοτικοί Σύμβουλοι θεωρούν και ψηφίζουν αυτόν που μπορεί να σταθεί σε αυτή την τιμητική και υπεύθυνη θέση του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου για να μπορεί να ισορροπεί τα πράγματα, για να μπορεί να ανταπεξέλθει σε αυτό το δύσκολο κομμάτι της λειτουργίας, της έδρυσης λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Μάλιστα. Κύριε Καραμπούλα, η δική σας η άποψη και για την απλή αναλογική, αλλά και για τον τρόπο που θα εκλέγεται από εδώ και πέρα ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Κλεισθένης, δημοκρατία, απλή αναλογική, πρόεδρος, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα. Το τυράκι, τη φάκα, οι αγροπολισίες, πάρε δώσεις κάτω το τραπέζι. Αυτό σημαίνει για μένα Κλεισθένης. Μια προχειρότητα. Ένας νόμος που το βγάλανε κάποιοι σε ένα Υπουργείο. Και η κατάληξη αυτού του νόμου είναι ένας από το Υπουργείο να έρθει να διοικήσει ένα Δήμο. Όχι ο Δήμαρχος που ψηφίζεται. Λοιπόν, μπροστά μας πετάξανε την απλή αναλογική και πίσω θέλω να μας ευρύνουν διάφορα πράγματα. Όπως και ο Δήμαρχός μου και οι περισσότεροι Δήμαρχοι μας. Τουλάχιστον εδώ από ό,τι ξέρω, συνάδελφοι, είμαστε αντίθετα στο Κλεισθένη. Και θα πολεμήσουμε σαν δημάρχοι, σαν δήμοι και σαν ΚΕΔΕ με όλες μας δυνάμεις αυτό το έκτρωμα να μην ισχύσει. Μάλιστα. Κύριε Λόλο, η δική σας η άποψη. Η δική μου η άποψη είναι καταρχήν όταν γίνεται μία μεταρρύθμιση, δεν πρέπει να είναι απορρίθμιση. Δεχόμαστε κάποια πραγματικά καινούργια στοιχεία τα οποία είναι υποσυζήτηση και δεν υπάρχει αντίρρηση σε όλα, αλλά στον πυρήνα του νομοσχεδίου μας βρίσκει αντίθετος και γι' αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο ψήφισε και την επιστροφή του νομοσχεδίου, έτσι ώστε να μπουν νέες προτάσεις, να δοθεί χρόνος να γίνει μια καλύτερη διαβούλευση και κυρίως να μην πλήττεται η καθημερινότητα των απλών, των φτωχών στρωμάτων των δημοτών που δεν έχουν. Τι εννοώ. Είναι πολύ σημαντικό κάτι που έχουν τονίσει όλοι οι δήμαρχοι και εδώ επειδή έχω την τύχη να είμαι με ανθρώπους που δεν είναι
από τις πολύ ψηλά οικονομικά κοινωνίες της Ελλάδος, τις περιοχές αυτές που, οι οποίες ζουν και υπάρχουν, όπως είναι ο Σπρόπυργος, ο Κύθνος, δεν μιλάμε για τους πλούσιους, μιλάμε για ανθρώπους με μεσαία οικονομική κατάσταση και κάτω. Που κάνουν καθημερινά τον αγώνα τους. Ένα πολύ μεγάλο λάθος όσον αφορά το οικονομικό που αφορά τα ανταποδοτικά τέλη του πρασίνου είναι ουσιαστικά ένα χαράτσι, ένας άμεσος φόρος, την οποία καλείται ο Δήμος να μετακυλήσει μέσα από τα δημοτικά τέλη. Ωστόσο, με μία αύξηση 30-35%. Μία μεταρρύθμιση η οποία αποσύρθηκε και φαίνεται ότι δεν θα συμπεριληφθεί στον κλεισθένεια. Εκεί ήθελα να ολοκληρώσω ότι η επιστροφή λοιπόν του νομοσχεδίου στο Υπουργείο φαίνει και τα θετικά αποτελέσματα, έτσι ώστε να δούνε τα αρνητικά και πραγματικά να προχωρήσουμε στα θετικά. Όσον αφορά την απλή αναλογική, το 90% των δημάρχων και των περιφερειαρχών και των συμβουλίων τους είναι αρνητική. Δεν νομίζω ότι ξαφνικά το 90% των ανθρώπων που ασχολούνται με την τοπική αυτοδιοίκηση είναι παράλογη. Είναι πραγματικά η απλή αναλογική, είναι δίκαιο σύστημα, αλλά πρέπει να αποφασίσουμε. Απλή αναλογική από την πρώτη Κυριακή, από τη δεύτερη Κυριακή, γιατί εδώ βλέπουμε την πρώτη Κυριακή βγαίνουν σύμβουλοι, τη δεύτερη δήμαρχη. Θέλω να πω ότι είναι κάπου πάσχει. Που ζητάτε, ναι, κάπου τουλάχιστον. Ναι. Πραγματικά πιστεύω ότι αν ασχοληθούν σωστά. Και αν έχουν, δεν έχω σε θέση να ξέρω τι 13 Ιουλίου τι ακριβώς έχει κατατεθεί, γιατί και εμείς μόλις τώρα ενημερωθήκαμε, θα έρθει σε γνώση μας, θα συζητήσουμε και τα Δημοτικά Συμβούλια με σοφία όπως πάντα θα αποφασίσουν για το καλύτερο δυνατόν των τοπικών. Θέλω να σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Αν θεωρείτε από την εμπειρία σας έτσι ως Πρόεδρο Δημοτικών Συμβουλίων που πρέπει να κρατάτε, όπως είπαμε και στην αρχή της ισορροπίας, γιατί ο καθένας θέλει να μιλήσει, να πει το κοντό το μακρύ του, πρέπει να υπάρχει μια διαιτησία. Αν με την απλή αναλογική που η πλειοψηφία των Δήμων λένε ότι θα επιφέρει ακυβερνησία, πόσο εύκολο ή δύσκολο θα είναι επιπλέον το έργο σας, κύριε Καραμπούλα? Πιστεύω το έργο του Προέδρου θα παραμείνει κάπου το ίδιο. Κάπου πιστεύω, δεν νομίζω να υπάρχει διαφορά. Με πιο πολλές φωνές δηλαδή, με πιο πολλές παρατάξεις, με πιο πολλές διαφωνίες και διαφορές. Ίσως είναι έτσι. Ας ελπίσουμε να μην το ζήσουμε αυτό το έργο. Μάλιστα, δεν θέλετε να προδικάσετε καταστάσεις. Αν και στον Ασφόμπηγο το λύνουμε με την πρώτη Κυριακή εμείς το σύντημα, δεν έχουμε πρόβλημα. Κύριε Λόλο, εσείς τι θεωρείτε? Θα επιφέρει επιπλέον ακυβερνησία και περισσότερη πολυπλοκότητα στα δημοτικά συμβούλια? Η αλήθεια είναι ότι έχουμε και εμείς την τύχη να έχουμε έναν ισχυρό δήμαρχο στη συνείδηση της κοινωνίας, της πόλης. Στις περιπτώσεις το Δύο Δήμο πράγματι είναι και δεν το λέω καθόλου υπεροπτικά. Δεν μας φοβίζει η πρώτη ή δεύτερη Κυριακή, αλλά εμείς δεν είμαστε εδώ για να αποφασίζουμε μόνο όταν παίρνουμε συλλογικές αποφάσεις. Μέσω της ΚΕΔΕ ψηφίσαμε για το σύνολο των Δήμων και για το μέλλον των Δήμων. Οπότε στο Περιστέρι, ναι, δεν έχουμε πρόβλημα. Με έναν τέτοιο ισχυρό δήμαρχο όπως είναι ο Ανδρέας Παγαντουρίδης, που κατά γενική ομολογία είναι από τους πιο πετυχημένους δήμαρχους στην χώρα, αλλά δεν πάβει να βλέπουμε το πρόβλημα που κρύβεται πίσω από αυτό το εγχείρημα. Μάλιστα, κύριε Φιλιππέ, εσείς? Εγώ πιστεύω ότι ο νοήμων άνθρωπος και στις μικρές κοινωνίες θα μπορεί να επιλέξει τον κατάλληλο που μπορεί να τον εκπροσωπήσει μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δηλαδή, το δημοκρατικό δικαίωμα της ψήφου του κάθε πολίτου. Θεωρώ ότι αυτός που επιλέγει να τον εκπροσωπήσει στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν θα είναι ένα τυχαίο πρόσωπο, θα είναι ένα πρόσωπο που θα μπορεί να προσφέρει κατά την προσωπική του άποψη στον τόπο του. Και μην ξεχνάμε και πριν αυτό που είπαμε, και πρέπει θέλω να προσθέσω, μου δώσετε το λόγο, είχα ζητήσει συγγνώμη για τους συναδέλφους, ότι έχουμε και την καθιέρωση ενιαίου δελτίου για τις μικρές κοινότητες. Γιατί όπως προείπα, στην Κύθνο έχουμε 13 Δημοτικούς Συμβούλους και 2 Προέδρους τοπικών κοινοτήτων, που σύμφωνα με τον Κλεισθένη. Τρίτη κάλπη, πρώτη κάλπη είναι των Δημοτικών Συμβούλων, των Δημάρχων και των Περιφερειαρχών. Τρίτη κάλπη είναι για τις τοπικές, για τις κοινότητες. Που θα υπάρχει εκεί νέος κανόνας, θα εκλέγεται πάλι ο πρώτος διαφορετικά. Πώς θα λειτουργήσει αυτό το σύστημα? Είμαι πολύ περίεργο. Γιατί το Α και το Ω αυτή τη στιγμή στη λειτουργία ενός Δήμου, οι άμεσοι συνεργάτες και ενός μικρού Δήμου όπως είναι ο δικός μας της Κύθνου, είναι οι Προέδροι τοπικών κοινοτήτων, οι οποίοι υπομίζονται το μεγαλύτερο κομμάτι της καθημερινότητας. Σκουπίδια, νερό, δίκτυα ίδρευσης, προβλήματα. Πώς θα λειτουργήσει τώρα ένα σώμα, ένα πενταμελές σύμβουλο που στην ουσία θα παίρνει γι' αυτό αποφάσεις που θα είναι εξίσου με τις αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου? Θα έχουν αυτό θεωρείτε ότι θα φέρει επιπλέον πρόβλημα, δηλαδή? Τεράστιο πρόβλημα. Κατά την άποψή μου, τεράστιο πρόβλημα. Θα είναι πάρα πολύ δύσκολο να λειτουργήσει και νομίζω ότι θα έχουμε επιμέρους προβλήματα κι άλλα. Και αν μου επιτρέπετε να προσθέσω στην ίδια λογική ότι το νομοσχέδιο προέβλεπε και αφενός τη μείωση των ετών
από 5 σε 4, που ήταν ένα πάγιο αίτημα των Δήμων να γίνουμε ένα ίδιο πράγμα ό,τι ισχύει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και γενικότερα στην Ευρώπη, έτσι ώστε να υπάρχει μια μεγαλύτερη χρονική διάρκεια για να προχωρήσει το κάθε έργο της Δημοτικής Αρχής, της εκάστοτε Δημοτικής Αρχής, αλλά και σε μια, επιτρέψτε μου να πω, αντιδημοκρατική λογική, μειώνει και τον αριθμό των υποψηφίων. Οι υποψήφοι, ενώ μπορούσαν να ήταν 100, 150, όσοι ήταν αυτοί που ήθελαν, γιατί ήταν ζητούμενο να έχουμε υποψηφίους, ζητάμε από τη μία, ειδικά τους νέους ανθρώπους, να συμμετέχουν στα κοινά και από την άλλη τους βάζουμε ένα περιορισμό και λέει ο εκλογικός νόμος όσες οι έδρες συν δύναται επιπλέον 10%. Αυτομάτως κάνει μία μείωση με αντιδημοκρατική λογική, κάτι που δεν πρέπει να γίνει. Μάλιστα, διαφωνείτε κι εσείς αυτό. Θα μπορούσα να προσθέσω, συνάδελφε. Ναι. Συνάδελφε, έχετε απόλυτο δίκιο. Διαβάζοντας το νέο νόμο έκτρωμα, τι μυαλό έκανε αυτό το πράγμα. Δεν καταλαβαίνω ποιος δημοκράτης πήγε και έκανε φραγμό στις θέσεις των ανθρώπων που θα έχουν το δικαίωμα να ψηφιστούν και να πάνε σε ένα δημοτικό συμβούλιο. Δεν καταλάβω. Μάλιστα. Αυτά που συζητάμε αυτή τη στιγμή και αυτές τις ενστάσεις που έχετε, τις συζητάμε καθημερινά με σχεδόν όλους τους Δήμους της χώρας και αναφέρουν πάνω κάτω τα ίδια πράγματα. Θεωρείτε ότι το χρονικό διάστημα των 10-11 ημερών που μένει μέχρι την κατάθεση του κλειστένη στη Βουλή, ότι θα σας δοθεί το βήμα για να πραγματικά να γίνουν ουσιαστικές αλλαγές και ίσως προλάβουν να αλλάξουν τα κακό σκήμενα, δηλαδή όσον αφορά τα ψηφίσματα στην ουσία που έχουν καταθέσει τα συνδικαλιστικά σας όργανα? Ή θα προχωρήσει? Θεωρείτε εσείς ότι έχουν λάβει υπόψη τους τα ψηφίσματα τα δικά μας? Εγώ δεν έχω δει να έχει γίνει κάποια αλλαγή. Σύμφωνα, κάθε μέρα ενημερωνόμαστε μέσα από τον ηλεκτρονικό και τον έντυπο τύπο. Δεν έχω δει να έχει υπάρξει μέχρι στιγμής, πέρα από το φόρο του πρασίνου που υπήρξε μια αλλαγή, δεν έχω δει να υπάρξει κάποια άλλη αλλαγή έως τώρα. Έχουμε κάνει όλες τις ενστάσεις μας. Και το βασικό, αυτό που ζητήσαμε από την αρχή και ζητάμε μέχρι τώρα, διαβούλευση, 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 δεν είναι κάτι απλό. Σίγουρα δεν είναι κάτι άλλο. Πας ξαφνικά και αλλάζει όλα τα δεδομένα. Και είναι το μέλλον της τοπικής αυτοδιοίκησης, μόνο σημαίνει αυτό. Συμφωνώ. Η κατάργηση πενταετίας είναι το μεγαλύτερο λάθος. Για να λειτουργήσει ένα σωστό δημοτικό συμβούλιο, χρειάζεται χρόνος. Ναι, να πάει αρχές του χρόνου, γιατί ξαφνικά πήγαμε εμείς σαν νέα διοίκηση και έπρεπε να ψηφίσουμε τον προϋπολογισμό της προηγούμενης διοίκησης, όπως συνέβη και σε όλους τους Δήμους στην Ελλάδα. Αλλά από την άλλη, όμως, η πενταετία πιστεύω ότι μπορείς να λειτουργήσεις άψογα, να βάλεις κάποια πράγματα, να φέρεις εις πέρας και να υλοποιήσεις αρκετά σχέδια που έχεις κάνει. Φαντάζομαι αυτό το λέτε και συμφωνούμε όλοι εδώ πέρα, ότι υποπροϋποθέσεις τετραετία, αν ξεπερνιόταν, ας πούμε, το πρόβλημα της γραφειοκρατίας, κύριε Καραμπούλα, έτσι? Βέβαια. Που είναι το τεράστιο θέμα που αντιμετωπίζεται ως δημοτικές αρχές. Η γραφειοκρατία, αντί με το Καλλικράτη που ξεκίνησε να μειωθεί, μεγάλωσε και συνέχεια με νέους νόμους. Ίδιος με τον νέο οικονομικό νόμο, δεν μπορεί να φανταστείτε. Ένα έργο για να γίνει θέλει 280 μέρες. Να πραγματοποιηθεί ένα έργο 280 μέρες διαδικασίες. Νομίζω στην καλύτερη περίπτωση. Πάντως, ο πρόεδρος μας, το δημάρχον, ο κύριος Πατούλης, θα αγωνιστεί τουλάχιστον από τον δήμαρχό μου, τον κύριο Μελετίου, έχω διαβεβαίωση ότι δεν το αφήσει έτσι. Συμβούλιο Επικρατείας, Συμβούλιο Επικρατείας. Αγώνες, αγώνες. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι δεν θεωρείτε ότι είναι μεταρρύθμιση καταρχήν, έτσι? Όχι. Κλειστένης 1. Ούτε πιστεύεστε ότι θα ακολουθήσει και Κλειστένης 2? Με... Τι να σας που πω. Θα διορθώνει ουσιαστικά και θα συμπεριλαμβάνει άλλες ενότητες που θα αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση, ίσως και τα οικονομικά. Ο Υπουργός, κυρία Ντούσχα, δεν ρώτησε την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν τη ρώτησε την τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι ένας νόμος που το κάνει μόνοι τους. Ποιοι δεν ξέρω. Κύριε Λόλο. Μια καλή πρόταση που έχει κατατεθεί και από τα συνδικαλιστικά όργανα των Δημάρχων, την ΚΕΔΕ, είναι αυτός ο νόμος να εφαρμοστεί από τις μεθεπόμενες εκλογές. Αυτό από μόνο του δίνει τον απαραίτητο χρόνο, έτσι ώστε αυτό να οριμάσει, να γίνουν οι διαβουλεύσεις, να προσθεθούν, να αφαιρεθούν πράγματα, έτσι ώστε να υπάρχει μια ηρεμία και οι επόμενες εκλογές να γίνουν με το ισχύον σύστημα, που είναι το καταλληλότερο αυτή τη στιγμή, γιατί δεν μας παίρνει και ο χρόνος σιγά σιγά. Και θα είναι πολύ καλύτερο να κατατεθούν οι απόψεις και να συζητούν με περισσότερο χρόνο. Μάλιστα, κύριε Φιλιππέο, εσείς. Ο Καποδίστριας έγινε Καλλικράτης. Ο Καλλικράτης έγινε Κλειστένης. Γιατί όχι να μην γίνει και Κλειστένης 2. Εγώ πιστεύω ότι κάθε αρχή εξουσίας που έρχεται στην διοίκηση του τόπου θα αλλάζει τα πράγματα, τα δεδομένα. Δεν είναι απλά. Δεν μπορούμε να παίζουμε τον κόσμο, δεν μπορούμε να παίζουμε τις κοινωνίες. Πρέπει να βγει ένα αξιόπιστο, σοβαρό σύστημα που πρώτα να έχει συζητηθεί από όλους
τους εμπλεκομένους και κυρίως τα δημοτικά συμβούλια για να προχωρήσουμε. Εγώ, όταν ανέλαβα πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου, δυστυχώς στην ισχυωτικότητα δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε με τα γύρω νησιά. Πρότεινα να κάνουμε μια κοινή συνάντηση με όλους τους πρόεδρους Δημοτικού Συμβουλίου του Νομού Κυκλάδου. Δυστυχώς και η ακτοπλοϊκή επικοινωνία του χειμώνα είναι δύσκολη, γιατί το καλοκαίρι τώρα δεν μπορείς να αφήσεις το νησί, τα νησιά, ο κάθε πρόεδρος και ο Δημοτικός Σύμβουλος, για να γίνει μια σύγκληση και να συζητήσουμε θέματα που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση και τη λειτουργία των σωμάτων του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν τα έχουμε καταφέρει. Έχουμε ένα χρόνο ακόμα. Πιστεύω μέχρι του χρόνου να προλάβουμε. Σίγουρα θα προλάβετε, νομίζω. Ένα χρόνο είναι. Και να συζητήσουμε το θέμα του Κλεισθένη που μας καίει. Είναι φλέγον θέμα. Κύριε Φιλιππέ, θα βοηθήσουμε σε αυτό, γιατί και εμείς έχουμε κάνει κάποιες ενέργειες να μαζέψουμε όλους τους πρόεδρους του Δημοτικού Συμβουλίου. Οπότε θα συμπεριληφθείτε σίγουρα και οι Κυκλαδίτες. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Μας ενημερώσετε και εμάς. Βεβαίως θα σας ενημερώσουμε όταν είναι έτοιμο. Να παρευρεθούμε, γιατί πραγματικά οι πρόεδροι του Δημοτικού Συμβουλίου, όπως είπατε κι εσείς, παίζουν τον σημαντικό ρόλο, έτσι ώστε να συνθέτουμε απόψεις. Και γι' αυτό ο ρόλος μας είναι πάντα συνεννητικός. Μάλιστα. Και φυσικά συμφωνώ κι εγώ. Δεν μπορώ να μην συμφωνήσω με τους συναδέλφους. Ένα συλλογικό όργανο, συνάδελφοι με τους προέδρους, μόνο καλό θα μπορούσε να προσφέρει στο κλάδο. Μάλιστα, και έχει ιδιαίτερη σημασία να κλείσουμε εδώ τη συζήτησή μας, έτσι ακριβώς όπως τοποθετηθήκατε. Να σε ευχαριστήσω πολύ που σήμερα ήσασταν κοντά μας. Ούτως ή άλλως θα έχουμε. Να φιλόξω το κανάλι σας και εσάς προσωπικά. Να σας καλέσουμε στην Κύθνο. Σας ευχαριστώ. Και να πούμε και ώρα καλή στον αγαπητό κύριο συνάδελφο, τον κύριο Φιλιππέο. Γιατί? Και ελπίζουμε ο Υπουργός 13 Ιουλίου να του κάνει δώρο, γιατί 14 Ιουλίου παντρεύεται. Α, με το καλό. Ελπίζουμε να είναι καλός Ιωνός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και ευχαριστώ να είναι καλό το δώρο του Υπουργού, έτσι ώστε να μην μας κάνει δύσκολη τη δουλειά, αλλά εύκολη. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσω. Εμείς θα αλλάξουμε θέμα.